και εγώ είμαι μόνη μου, γιατί και εγώ πάντοτε είχα ανάγκη από συναδέρφους. Ωστόσο κάναμε ένα παρεάκι πάρα πολύ ωραίο που με αισιοδοξία κοινωνικοποιήθηκε περισσότερο. Αισθανόταν κάθε φορά που πηγαίναμε εκδρομές και σε άλλα σχολεία πολύ μεγάλη χαρά. Για πρώτη φορά τον πήγα και σε νησί, στο Αγαθονήσι, να δει για πρώτη φορά στη ζωή του θεατρική παράσταση.